Αυτή είναι η ευθύνη η δική μας. Επιστρέφω όμως στην ευθύνη, θέλω να επιστρέψω όμως στην ευθύνη της πολιτείας. Πριν όμως το κάνω αυτό, θα είχε πολύ ενδιαφέρον να δούμε κάποια θα είχε πολύ ενδιαφέρον να δούμε τα στοιχεία που μας δίνει το δίκτυο καταγραφής ρατσιστικής βίας, ώστε να δούμε πόσο εκτεταμένα είναι τα εγκλήματα μίσου. Σύμφωνα λοιπόν με τα στοιχεία αυτά, από τα συνολικά 185 περιστατικά κατά LGBTI ατόμων, σε 54 περιστατικά στοχοποιήθηκαν τρανς άτομα. Σε 42 περιστατικά τα θύματα δήλωσαν ότι είχαν υποστεί και άλλες επιθέσεις, ενώ δέχονται επιθέσεις και σε μεγαλύτερες ηλικίες σε σχέση με άλλες ομάδες. Πρόκειται για βία περιστατικά, στα οποία η σωματική βία συνοδεύεται από πράξεις εξευτελισμού του θύματος και με κλοπές. Είναι χαρακτηριστικό ότι καταγράφονται περισσότερα περιστατικά κατά τρανς γυναικών, στοιχείο που οφείλει η πολιτεία να συνυπολογίσει κατά τη χάραξη και εφαρμογή πολιτικών πρόληψης και καταπολέμησης της βίας κατά των γυναικών. Τα θύματα. Τρανς γυναίκες, 40 περιστατικά. Κουί, 6 περιστατικά. Τρανς άντρες, 3 περιστατικά. Μεικτή ομάδα, 4 περιστατικά. Οι ηλικίες των θυμάτων. 16 έως 19 ετών, 8 περιστατικά. 21 έως 30 ετών, 29 περιστατικά. 31 έως 40 ετών, 18 περιστατικά. 42 έως 50 ετών, 5 περιστατικά. Και είχαμε και ένα περιστατικό που το θύμα ήταν 60 χρονών. Οι δράστες. Σε 49 περιστατικά ήταν άντρες. Και σε ένα περιστατικό μάλιστα ο ίδιος ο πατέρας του θύματος. 7 περιστατικά γυναίκες. 2 περιστατικά μεικτή ομάδα. Σε 7 περιστατικά εμπλέκονταν ανήλικοι. Προσέξτε το αυτό. 15 ετών και άνω. Σε ασέλγεια, σωματική βλάβη, απειλές και εξήγηση. Σε 25 περιστατικά οι δράσεις ήταν μεταξύ 20 έως 30 ετών. Σε 19 περιστατικά οι δράσεις ήταν 35 έως 60 ετών. Στα 49 περιστατικά ήταν αποκλειστικά Έλληνες κατά τη μαρτυρία των θυμάτων. Σε 41 περιστατικά οι δράστες ήταν πολίτες. Σε 2 περιστατικά υπάρχει μάλιστα η υπόνοια ότι οι δράστες ή κάποιοι εξ αυτών άνοικαν σε εξτρεμιστική οργάνωση. Στα 32 περιστατικά η επίθεση προήλθε από ομάδα δραστών τουλάχιστον 2 ατόμων. Κατά την καταγραφή, σε 46 περιστατικά τα θύματα δήλωσαν ότι δεν ήθελαν να προβούν σε καταγγελία. Συχνά αναφέρεται αυτό από τα θύματα, ότι δεν καταγγέλνουν τις επιθέσεις λόγω της απουσίας της νομικής αναγνώρισης της ταυτότητας φύλου. Σε 7 περιστατικά είχε καταγγελθεί στην αστυνομία. Σε 4 περιστατικά το θύμα αναζητά ψυχοκοινωνική υποστήριξη. Ο τύπος της εγκληματικής πράξης. Βαριά σωματική βλάβη με πυροβολισμό, 1 περιστατικό. Ασέλγεια, 2 περιστατικά. Σωματικές βλάβες, 21 περιστατικά. Ληστεία, 1 περιστατικό. Εξυπήσεις και απειλές, 34 περιστατικά. Και 1 περιστατικό παρενόχλησης. Από την περιγραφή του περιστατικού, στο οποίο δράση πυροβόλησε τρανς γυναίκα, γίνεται αντιληπτό από τη λεκτική επίθεση που προηγήθηκε από τη στόχευση των πυροβολισμών ότι το θύμα στοχοποιήθηκε λόγω της ταυτότητας φύλου. Ξημερώματα Πέμπτης, 21 Μαΐου 2015, περί ώρα 6 με 6 και 10 το πρωί, στην περιοχή κοντά στο σταθμό Λαρίσης, κοντά στη διεύθυνση Τροχέας, Αττικής και πλησίων των γραφείων της Χρυσής Αυγής, άγνωστος εύσωμος άντρας ηλικίας 35 έως 40 ετών, όταν αντιλήφθηκε ότι είχε μπροστά του τρανς γυναίκα, την εξήβρισε αποκαλώντας την τραβέλη. Εκείνη του απάντησε, υπερασπιζόμενη έτσι την αξιοπρέπειά της. Στη συνέχεια το θύμα δεν κατάλαβε πώς, γιατί όλα έγιναν πολύ γρήγορα, την πυροβόλησε στα πόδια, στους μυρούς και κοντά στα γεννητικά όργανα, πιθανότατα με κυνηγητικό όπλο. Η τρανς γυναίκα έφτασε δρομοκρατημένη και αιμόφυρτη στην είσοδο της Τροχέας, όπου η γυναίκα αξιωματικός της Τροχέας προσπάθησε να τη συνεφέρει, της πρόσφερε νερό και τις πρώτες βοήθειες
και αμέσως κάλεσε το ΕΚΑΒ. Σύμφωνα με τη μαρτυρία της τρανς γυναίκας, η συμπεριφορά των αστυνομικών της τροχέας υπήρξε υποδειγματική. Μεταφέρθηκε σε κεντρικό νοσοκομείο της Αθήνας, στη χειρουργική κλινική, όπου της καθάρισαν και αφαίρεσαν τα θράσματα από τα σκάγια. Στις περισσότερες περιπτώσεις αυτές, τα θύματα δέχτηκαν βίαιες επιθέσεις από άγνωστους δράστες. Καταγράφηκαν ωστόσο και περιστατικά, στα οποία το θύμα δέχεται επιθέσεις από το περιβάλλον του ή τη γειτονιά του, με αποτέλεσμα να βιώνει καθημερινά βίαιες καταστάσεις. Εδώ στη Θεσσαλονίκη επίσης είχαμε αρκετές καταγραφές, όπου καταφέραμε μάλιστα σε μία εξ αυτών χάρη στη νομική υποστήριξη και παράσταση στο δικαστήριο από την Ελεάνα Ιωαννίδη που είναι απόψε μαζί μας και την Κατερίνα Γεωργιάδη, που τις ευχαριστούμε από καρδιάς για τη συνεχή υποστήριξη και τη δουλειά τους. Οι δράσεις καταφέραμε να τιμωρηθούν. Φαντάζομαι πως η Ελεάνα θα μας πει δύο λόγια σχετικά στην ομιλία της. Μάλιστα η Ελεάνα και η Κατερίνα κατάφεραν σε ιδιαίτερα δύσκολη περίπτωση τρανς γυναίκας που αδίκως είχε βρεθεί προφυλακισμένη στην Κέρκυρα να βρει την ελευθερία της. Αυτά τα στοιχεία είναι ιδιαίτερα χρήσιμα ώστε η πολιτεία να αναλάβει τις ευθύνες της. Πρώτον, στη χάραξη πολιτικών για την αντιμετώπιση του ρατσιστικού εγκλήματος, λαμβάνοντας υπόψη όσα στοιχεία πλέον έχουμε για τα ρασιστικά εγκλήματα μίσους. Σε αυτή την κατεύθυνση είναι ιδιαίτερα θετική η σύσταση θεσμικού οργάνου για την καταπολέμηση της μυσαλλοδοξίας και της ρατσιστικής βίας. Αναμένουμε όμως να δούμε ποιες πολιτικές θα επιλεγούν. Δεύτερον, στην καλή κατάρτιση της αστυνομίας και των διοικητικών αρχών σε LGBTI θέματα, ώστε να διώκουν αποτελεσματικά το ρατσιστικό έγκλημα. Εδώ έχει γίνει μια καλή αρχή πριν 10 μήνες περίπου, όταν έγινε το πρώτο επιμορφωτικό σεμινάριο προς την αστυνομία. Αλλά και είναι πέρα από προφανές ότι αυτό πρέπει να το ακολουθήσουν πολύ περισσότερα στοχευμένα και ιδιαίτερα πάνω στα τρανσφοβικά εγκλήματα μίσους. Τρίτον, για τυπικούς λόγους, στην πρόσθεση του σεξουαλικού προσανατολισμού και της ταυτότητας φύλου στο σχετικό προεδρικό διάταγμα για τη σύσταση των γραφείων της αστυνομίας για το ρατσιστικό έγκλημα. Και λέω για τυπικούς, γιατί οι οδηγίες υπάρχουν. Τέταρτο και σημαντικότερο είναι η νομική αναγνώριση της ταυτότητας φύλου. Γιατί όπως προκύπτει, μία από τις αιτίες τόσο των ρατσιστικών επιθέσεων και συμπεριφορών, όσο και γενικότερα των διακρίσεων, είναι η νομική αναγνώριση της ταυτότητας φύλου. Ενώ κλείνω με το πέμπτο, την ενσωμάτωση της Σύμβασης της Κωνσταντινούπολης για την καταπολέμηση της έμφυλης βίας και διακρίσεων, που αποτελεί ένα σημαντικό εργαλείο σε αυτή την κατεύθυνση και συμπεριλαμβάνει τόσο και το σεξουαλικό προσανατολισμό, όσο και την ταυτότητα φύλου. Βέβαια, πέραν αυτών, πρέπει να γίνει και αρκετή δουλειά στα σχολεία μας, καθώς η παιδεία είναι ένας ιδιαίτερα καθοριστικός παράγοντας, πέραν του ότι δυστυχώς υπάρχουν πολλά κρούσματα τρανσφοβικού bullying. Ακόμη, επιτρέψτε μου να αναφερθώ σε έναν δείκτη από τα στοιχεία της Legal Europe, αυτόν που μετρά τα τρανς δικαιώματα. Ενώ λοιπόν ο γενικός δείκτης για τη χώρα μας είναι στο 58%, για τα τρανς δικαιώματα είναι μόλις στο 24%. Τούτο μας δείχνει πως εκεί είναι που πρέπει να δώσουμε το βάρος μας και να δώσουμε όσο το δυνατόν πιο πολύ όθηση, ώστε οι τρανς άνθρωποι να βρεθούν πιο κοντά στην ισότητα, κοντά στην ελευθερία. Αυτό που θα δώσει την πιο μεγάλη όθηση θα είναι ο γόρδιος δεσμός που δεν επιτρέπει στους τρανς ανθρώπους που δεν έχουν προχωρήσει σε επέμβαση επαναπροσδιορισμού να αλλάξουν τα έγγραφά τους, ώστε να ταυτίζονται με την ταυτότητα φύλου τους. Διότι αυτή η δυνατότητα είναι που δεν πληρείται. Είναι η κύρια αιτία των διακρίσεων που αντιμετωπίζουν. Και αυτό θα γίνει δυνατό, όπως και σε άλλες 15 χώρες της Ευρώπης που ήδη γίνεται, με τη νομική αναγνώριση της ταυτότητας φύλου, το τέταρτο που ανέφερα πριν. Το οποίο βέβαια πρέπει να ακολουθηθεί κατά το βέλτιστο βαθμό, και αυτός δεν είναι άλλος από την νομοθεσία της Μάλτας. Ήδη έχει αρχίσει τις εργασίες της Νομιμοπαρασκευαστική Επιτροπή για την προετοιμασία σχετικού σχεδίου νόμου και ελπίζουμε του χρόνου, αλλά και πολύ πιο γρήγορα, να είμαστε εδώ και να γιορτάζουμε περισσότερη ελευθερία, περισσότερη ισότητα. Πριν κλείσω,
Θα πρέπει να πούμε, όπως είπα και στην αρχή, πως σήμερα είναι η ανάμνηση της ημέρας που αφαιρέθηκε από τους σχετικούς ταξινομικούς καταλόγους ο σεξουαλικός προσανατολισμός. Όμως, ακόμη διατηρούνται σε αυτούς τους καταλόγους έννοιες που σχετίζονται με την ταυτότητα φύλου. Στις προτάσεις που έχουν γίνει για αναθεώρηση, έχει προταθεί να υπάρξει αντικατάσταση των ορολογιών αυτών, όπως η δυσφορία φύλου, με έναν πιο ουδέτερο όρο, την ασυμφωνία φύλου, σε ξεχωριστή κατηγορία ως κατάσταση και όχι ως διαταραχή. Στην κατεύθυνση της αποψυχιατρικοποίησης συντείνουν ακόμη πολλοί διεθνείς οργανισμοί, όπως το Συμβούλιο της Ευρώπης, αλλά και σε ψηφίσματά του το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Ελπίζουμε λοιπόν στην επικείμενη αναθεώρηση του σχετικού διεθνούς ταξινομικού καταλόγου να αφαιρεθεί από κάθε έννοια που σχετίζεται με την ταυτότητα φύλου. Τέλος, ένα θέμα που δεν μπορώ να μην αναφερθώ είναι για τους ανθρώπους που αντιμετωπίζουν πολλαπλές διακρίσεις και να μιλήσω για τους LGBTI πρόσφυγες, που το σωματείο μας έχει κάνει αρκετή δουλειά και κάτι συνεχίζει να κάνει. Είναι άνθρωποι που βρίσκονται κατατρεγμένοι, έχοντας υποστεί στη χώρα καταγωγής τους τη στέρηση της ελευθερίας τους, φρικτή βία και πολλές φορές βασανισμούς. Και πολλές φορές, ερχόμενοι στη χώρα μας, όχι μόνο δεν τους προστρέφουμε, αλλά βρίσκονται και αντιμέτωποι με πολλαπλές διακρίσεις, λόγω της εθνικότητάς τους, λόγω της θρησκείας τους, την Ισλαμοφοβία, και φυσικά λόγω της ταυτότητας φύλου τους. Σε αυτούς τους ανθρώπους έχουμε την ηθική υποχρέωση να φερθούμε καταρχήν ανθρώπινα, φροντίζοντας τις ανάγκες τους, και σε δεύτερο βαθμό διεθνή προστασία, όπως η ελληνική, ευρωπαϊκή αλλά και διεθνής νομοθεσία επιτάσσει. Σας ευχαριστώ. Να ευχαριστήσουμε την κυρία